εντάξει, από ό,τι βλέπω εδώ ισχύει πάει 100 βατ στα πικ. 100 βατ όταν πικάρω, όχι συνεχόμενα. Συνεχόμενα παίζει γύρω στα 80, εκεί πέρα το βλέπω εδώ το μηχάνημα. 80-84. Λοιπόν, το ψηφιακό εδώ πέρα το λογάκι που έχει. Εντάξει, Δημήτρη, σε πιστεύω, εντάξει, αφού ακουγόμαστε, βλέπω ότι σε ακούω πάρα πολύ καθαρά. Ακούγεται πάρα πολύ καθαρά. Βέβαια δεν είναι κανένας άλλος εδώ να δοκιμάζαμε, ας πούμε. Βέβαια δεν ακούω και εγώ τι κανέναν, γιατί είναι κλειστή μπάντα τώρα το 40 μέτρων εδώ Ελλάδας. Λοιπόν, αυτά. Και σου επιστρέφω πίσω, αν φωτογράφησες over, μάλλον βίντεο βγάλε, όχι φωτογραφία, να είναι μπαμ. Λοιπόν, και η B2BTO, SV3 ο Αργιού, Έλα SV3 ο Αργιού και η B2BTO. Βίντεο τραβάω και θα το βάλω τώρα, θα το ανεβάσω επάνω. Και με φωνή και τα λοιπά. Έγινε. Δεν έφτασε και την ώρα που τραβούσα βίντεο, δεν έφτασε στα 20, αλλά 9 ήταν και 9 ήταν σταθερό. Λοιπόν, τα πολλά 73 για τώρα και στο επανακούιν. Μπήκε και ο Ντελάλης μου επάνω. Δεν έχω τίποτα άλλο. Άντε, πήγαινε κάτι να ξαπλατούμπα. Ηρέμησε, μην πάρεις κανένα πιτσιρικάς τώρα, κανένα καρδιακή προσβολή. Πω. Τέλος, άντε, θα το δεις το βίντεο επάνω στο πώς το είπαμε, στο Facebook. Sierra Victor 3 ο Αριού και η B2BTO για το final. Έλα, άλλο ένα και φεύγω. Ή μάλλον κάτσε να το δώσουμε στο Λάμπρο και μετά πάρε εσύ. Έλα Λάμπρο. Μπα, την κοπάνισε. Πάρε. Δεν τον ακούω, για να δούμε το Λάμπρο, δεν τον ακούω, μιλάει. Την κοπάνισε, πάρε. Έγινε, καλώς Δημήτρη, καλώς. Λοιπόν, εντάξει ρε, ποιο με εκείνο το εργαλείο, τα iPhone που έχεις. Τραβά πέτα το την μπακατέλα, ούτε το Viper δεν κρατάει ενιστό με το high. Λοιπόν, έγινε, ευχαριστώ για τις δοκιμές, σου εύχομαι καλή ξεκούραση αν δεν τα ξαναπούμε για σήμερα. Θα δούμε το πρωί άμα είναι στα 80 θα δείξει. Λοιπόν, να ακούτε να πηγαίναμε τώρα θα γελάνε, θα μ' ακούτε και θα γελάνε. Λοιπόν, με το Χαϊκάι. Πολλά 73 και ευχαριστώ και πάλι. Κίνο Μπράβο 2, Πάπα Τάγκο Όσκαρ, Sierra Victor 3, Όσκαρ Όνα Uniform, που θα περάσω QRT, over. Έγινε, για χαρά, τέλος. Αλέχο, ο Νοβέμβερ 2, Βίκτορ Όσκαρ Έχο, έλα, καλή από εδώ. Θα τα πούμε το έχω λίγο.